Γιατί συνεχίζεις να κυνηγάς όσους σε απορρίπτουν? Σκέψου το για μια στιγμή. Είναι ένα παράδοξο που ίσως έχεις ζήσει. Δίνεις όλο σου το είναι σε κάποιον που δεν ανταποκρίνεται. Ελπίζεις, περιμένεις, πληγώνεσαι. Πολλοί από εμάς έχουμε βρεθεί σε αυτή τη θέση, αναρωτώμενοι τι πάει λάθος. Η απόρριψη πονάει βαθιά και όμως κάτι μας κάνει να επιμένουμε. Σε αυτό το βίντεο θα εξερευνήσουμε μαζί τους λόγους πίσω από αυτό το φαινόμενο. Θα δούμε τις κρυφές ψυχολογικές αιτίες που μας κάνουν να επιλέγουμε ανθρώπους που δεν μας αγαπούν και το κυριότερο, πώς μπορούμε να σπάσουμε αυτόν τον κύκλο. Κράτα στο μυαλό σου. Δεν φταίς εσύ που αισθάνεσαι έτσι. Τα συναισθήματά σου είναι αληθινά και σημαντικά. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί μπορεί να συμβαίνει αυτό και τι μπορούμε να κάνουμε. Ίσως ήδη αναγνωρίζεις κομμάτια του εαυτού σου σε όσα περιγράφουμε. Αν ναι, μείνε μαζί μας ως το τέλος. Εθισμός στο κυνήγι της αγάπης. Μπορεί να νιώθεις ότι έχεις κολλήσει σε έναν φαύλο κύκλο. Δεν είναι ιδέα σου. Υπάρχει μια βιολογική βάση πίσω από αυτό. Οι νευροεπιστήμονες έχουν διαπιστώσει ότι όταν ερωτευόμαστε, ενεργοποιείται το σύστημα ανταμοιβής του εγκεφάλου, απελευθερώνοντας ντοπαμίνη, μια ορμόνη της χαράς. Στον αμοιβαίο έρωτα, αυτή η ανταμοιβή έρχεται σταθερά, αλλά στο μονομερή έρωτα, ο εγκέφαλος παίρνει μόνο σποραδικές δόσεις ανταμοιβής. Ένα χαμόγελο, ένα μήνυμα, μια στιγμιαία προσοχή από το άτομο που ποθείς. Αυτές οι μικρές, απρόβλεπτες ανταμοιβές λειτουργούν όπως το τυχαίο κέρδος στο τζόγο. Σε κάνουν να θέλεις όλο και περισσότερο. Αυτό λέγεται διαλείπουσα ενίσχυση και στην πραγματικότητα δυναμώνει τη συναισθηματική σου προσκόλληση. Σαν τον παίκτη που δεν μπορεί να φύγει από το καζίνο, έτσι κι εσύ μπορεί να νιώθεις εθισμένος στο κυνήγι ενός ανεκπλήρωτου έρωτα. Δεν είναι λοιπόν παράξενο που όσο πιο πολύ σε απορρίπτει κάποιος, τόσο πιο πολύ τον θέλεις. Ο εγκέφαλός σου έχει παγιδευτεί σε αυτόν τον κύκλο προσμονής και ανταμοιβής. Κάθε φορά που παίρνεις ένα ψίχουλο προσοχής, νιώθεις ένα κύμα ευφορίας που όμως σύντομα δίνει τη θέση του στην αγωνία. Και τότε, αντί να κάνεις πίσω, κυνηγάς ακόμη περισσότερο αυτή την αίσθηση. Πρόκειται για χημεία αλλά και ψυχολογία. Ο οργανισμός σου λαχταρά άλλη μια δόση αγάπης, έστω και ψεύτικης. Ερωτεύεσαι τη φαντασίωση, όχι την πραγματικότητα. Συχνά, αυτό που μας κρατά δεμένους σε έναν άνθρωπο που δεν μας αγαπά, δεν είναι ο πραγματικός του εαυτός, αλλά η φαντασίωση που έχουμε πλάσει για εκείνον. Μπορεί να βλέπουμε πάνω του όλα αυτά που επιθυμούμε, τις ελπίδες, τα όνειρα, τις ανεκπλήρωτες ανάγκες μας. Ίσως λες μέσα σου, αν με αγαπούσε και εκείνος, όλα στη ζωή μου θα ήταν τέλεια. Στην πραγματικότητα, προβάλλεις πάνω του ένα ιδανικό που δεν ανταποκρίνεται απαραίτητα στην αλήθεια. Εξιδανικεύεις τις λίγες καλές του πλευρές και αγνοείς τα σημάδια ότι δεν μπορεί ή δεν θέλει να σου δώσει την αγάπη που ζητάς. Το μυαλό μας έχει την τάση να δημιουργεί ιστορίες και αυτές οι ιστορίες μπορεί να γίνουν εκπληκτικά δυνατές. Η φαντασίωση του τι θα μπορούσε να είναι αυτός ο άνθρωπος λειτουργεί σαν ταινία στο κεφάλι σου, με εσένα πρωταγωνιστή. Μάλιστα, οι έρευνες δείχνουν ότι ακόμα και αυτή η φανταστική εκδοχή μπορεί να σε ανταμείβει συναισθηματικά, σχεδόν όσο και η πραγματικότητα. Δηλαδή, κάθε φορά που ονειρεύεσαι πόσο υπέροχα θα ήταν αν, ο εγκέφαλός σου σε επιβραβεύει με λίγη ντοπαμίνη, κάνοντάς σε να νιώθεις καλά, έτσι εθίζεσαι και στη φαντασία. Το πρόβλημα είναι ότι ζεις περισσότερο μέσα στο όνειρο παρά στην πραγματικότητα. Ερωτεύεσαι τη δυνατότητα, όχι το άτομο όπως πραγματικά είναι. Και αυτό κάνει την απόρριψη διπλά οδυνηρή. Δεν χάνεις απλώς κάποιον που αγαπάς, χάνεις και το όνειρο που είχες χτίσει γύρω του. Όταν λείπει η αυτοεκτίμηση. Ένας βαθύτερος λόγος που μπορεί να σε κάνει να κυνηγάς την αγάπη ανθρώπων που δεν στην προσφέρουν είναι η δική σου αυτοεκτίμηση. Όταν δεν αγαπάμε αρκετά τον εαυτό μας, συχνά καταλήγουμε να ανεχόμαστε σχέσεις που δεν μας αξίζουν. Σκέψου το. Αν στα βάθη σου πιστεύεις ότι δεν αξίζεις πραγματικά να αγαπηθείς, ίσως θεωρείς συνειδητά ή ασυνείδητα ότι πρέπει να κερδίσεις την αγάπη κάποιου δύσκολου ανθρώπου για να αποδείξεις την αξία σου. Κάθε απόρριψη τότε επιβεβαιώνει τις χειρότερες φοβίες σου. Δεν είμαι αρκετός. Και έτσι προσπαθείς ακόμη πιο σκληρά να πείσεις τον άλλον, ελπίζοντας ότι αν τελικά σε διαλέξει, αυτό θα σημαίνει ότι άξιζες εξ αρχής. Σε αυτή την κατάσταση, τα όρια θολώνουν ή και εξαφανίζονται. Όταν δεν πιστεύεις ότι αξίζεις, μπορεί να δίνεις και να δίνεις χωρίς να ζητάς τίποτα πίσω.
Ίσως να ανέχεσαι συμπεριφορές που σε πληγώνουν, γιατί φοβάσαι πως αν θέσεις όρια θα σε εγκαταλείψουν. Μπορεί ακόμη να σκέφτεσαι ότι με αρκετή υπομονή και αγάπη θα αλλάξεις τον άλλον, ότι κάποια στιγμή θα καταλάβει την αξία σου και θα σε αγαπήσει όπως του αξίζεις. Δυστυχώς, όσο επιμένεις σε αυτή την ψευδαίσθηση, τόσο περισσότερο εξαντλείσαι. Και εκείνος συνεχίζει να μην σε αγαπά όπως χρειάζεσαι. Το αποτέλεσμα είναι ένας φαύλος κύκλος, η αυτοεκτίμησή σου πέφτει κι άλλο και εσύ δίνεις ακόμη περισσότερα, κυνηγώντας απελπισμένα λίγη επιβεβαίωση. Είναι σημαντικό να θυμάσαι ότι κανείς άλλος δεν μπορεί να σου δώσει την αξία που σου λείπει. Αυτή πρέπει να τη βρεις μέσα σου. Ο φόβος της μοναξιάς. Μια από τις πιο δυνατές δυνάμεις που μας κρατούν δίπλα σε ανθρώπους που δεν μας αγαπούν είναι ο φόβος του να μείνουμε μόνοι. Η μοναξιά μπορεί να φαντάζει τρομακτική. Για κάποιους, το να έχουν κάποιον, έστω κι αν δεν παίρνουν την αγάπη που θέλουν, μοιάζει καλύτερο από το να μην έχουν κανέναν. Ο φόβος, μήπως μείνουμε τελικά μόνοι μας, μπορεί να μας κυριεύσει και να προτιμήσουμε να οπισθοχωρήσουμε σε μια γνωστή, όσο και δυσλειτουργική, σχέση, αντί να αναζητήσουμε μια πραγματική αγκαλιά αγάπης εκεί έξω. Με απλά λόγια, διαλέγουμε την εύκολη ή γνώριμη δυστυχία αντί για το άγνωστο της μοναξιάς. Σκέψου πόσο θολώνει την κρίση μας αυτός ο φόβος. Όταν φοβάσαι τόσο τη μοναξιά, μπορεί να δικαιολογείς τα πάντα. Λες στον εαυτό σου, κάτι είναι κι αυτό, τουλάχιστον δεν είμαι μόνος. Έτσι όμως καταλήγεις να συμβιβάζεσαι με ψίχουλα. Παίρνεις λίγη προσοχή εδώ και εκεί, κρεμιέσαι από στιγμές που για έναν υγιή άνθρωπο δεν θα ήταν αρκετές και παρατείνεις μια κατάσταση που σε πληγώνει απλώς για να μην αντιμετωπίσεις το κενό του να είσαι μόνος. Ο φόβος αυτός είναι απολύτως κατανοητός. Η ανθρώπινη επαφή είναι θεμελιώδης ανάγκη. Όμως όταν ο φόβος μιλά πιο δυνατά από τη λογική και την αυτοεκτίμησή σου, μπορεί να σε κρατά δέσμιο σε σχέσεις χωρίς αγάπη. Το πρώτο βήμα είναι να αναγνωρίσεις ότι αυτό συμβαίνει. Αν νιώθεις ότι όσα περιγράφουμε σου θυμίζουν κάτι από τη δική σου ζωή, δεν είσαι μόνος. Θέλω να ξέρεις ότι υπάρχει διέξοδος και ότι θα τη συζητήσουμε αμέσως μετά. Παρεμπιπτόντως, αν βρίσκεις αυτή τη συζήτηση σημαντική, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας. Με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι αυτογνωσίας και δεν θα χάσεις τα επόμενα βίντεο σε παρόμοια θέματα. Και τώρα, ας προχωρήσουμε σε ακόμα βαθύτερες αιτίες. Παλιές πληγές που ανοίγουν ξανά. Κοίτα προς τα πίσω, στην παιδική σου ηλικία. Οι πρώτες μας εμπειρίες αγάπης, συχνά με τους γονείς ή τους φροντιστές μας, διαμορφώνουν την ιδέα μας για το τι είναι η αγάπη. Αν ως παιδί η αγάπη που λάμβανες ήταν ασταθής, υπό όρους ή συχνά απουσίαζε, αυτό αφήνει μέσα σου ένα κενό, μια πληγή. Ως ενήλικας, μπορεί χωρίς να το συνειδητοποιείς να αναζητάς να ξαναπαίξεις το ίδιο έργο, με την ελπίδα αυτή τη φορά να αλλάξεις το τέλος. Οι ψυχολόγοι το ονομάζουν επαναληπτική παρόρμηση ή επανάληψη του τραύματος. Είναι η τάση να μπαίνουμε ξανά και ξανά σε γνώριμες καταστάσεις από το παρελθόν, προσπαθώντας ασυνείδητα να διορθώσουμε εκείνο που μας πλήγωσε παλιά. Αν για παράδειγμα είχες έναν γονιό που ήταν συναισθηματικά απόμακρος ή απρόβλεπτος στην αγάπη του, μπορεί τώρα να νιώθεις μια ανεξήγητη έλξη προς άτομα που σου φέρονται ψυχρά ή απόμακρα. Είναι παράδοξο, αλλά αυτό το δράμα σου φαίνεται οικείο, το έχεις ξαναζήσει στο πιο σημαντικό πλαίσιο όταν ήσουν παιδί. Και τώρα ο νους σου σκέφτεται: αν καταφέρω αυτή τη φορά να με αγαπήσει αυτός, αυτή που δεν μπορεί, τότε ίσως επουλωθεί η παλιά μου πληγή. Δυστυχώς, όμως, συμβαίνει το αντίθετο. Κάθε νέα απόρριψη ξύνει τις παλιές πληγές. Η γνώριμη πρόκληση του να κερδίσω την αγάπη ξυπνά έντονη λαχτάρα μέσα σου, όχι μόνο για το συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά για την ίδια την αίσθηση ότι αξίζεις και είσαι σημαντικός. Όμως, αντί να θεραπεύσει το παρελθόν, αυτή η επανάληψη συνήθως κάνει την πληγή πιο βαθιά, φέρνοντας στην επιφάνεια αμφιβολίες, ανασφάλεια και νέο πόνο. Φόβος για την αληθινή οικειότητα. Ένας ακόμη παράγοντας, πολύ ύπουλος, είναι ο φόβος της οικειότητας. Μπορεί συνειδητά να λαχταράς την αγάπη, αλλά υποσυνείδητα να φοβάσαι τι θα συμβεί αν κάποιος πραγματικά σε αγαπήσει και σε γνωρίσει βαθιά. Η αληθινή εγκύτητα απαιτεί να αφήσεις την άμυνά σου, να δείξεις τις αδυναμίες και τις ανάγκες σου. Αν έχεις μάθει ή πληγωθεί να κρατάς τους άλλους σε απόσταση, τότε η αγάπη μπορεί να σε τρομάζει όσο τίποτε.
Ίσως γι' αυτό και πάλι, χωρίς να το καταλαβαίνεις, επιλέγεις συντρόφους μη διαθέσιμους. Νιώθεις πιο ασφαλής όταν ο άλλος κρατάει απόσταση, γιατί βαθιά μέσα σου φοβάσαι να αφήσεις κάποιον να μπει πραγματικά στη ζωή σου. Όσο ο άλλος παραμένει απόμακρος, εσύ έχεις τον έλεγχο. Κανείς δεν εισβάλλει στο προσωπικό σου άβατο. Δεν ρισκάρεις να πληγωθείς από απόλυτη προδοσία, αφού ποτέ δεν δόθηκες ολοκληρωτικά. Αυτός ο φόβος της οικειότητας συχνά πηγάζει από το ότι δεν πιστεύουμε πως μπορούμε να αντέξουμε την αληθινή αγάπη. Ακούγεται περίεργο, όμως αν έχεις ζήσει τη φροντίδα και την αγάπη ως κάτι ανύπαρκτο ή επίπονο, τότε το να σε αγαπήσει κάποιος βαθιά μπορεί να σου μοιάζει εξίσου επίφοβο. Έτσι, σαμποτάρεις χωρίς να το καταλαβαίνεις τις ευκαιρίες για πραγματική σύνδεση. Κρατάς μια ασφαλή απόσταση. Το τίμημα βέβαια είναι ότι μένεις μόνος. Θέλεις αγάπη, αλλά διαλέγεις ασυνείδητα ανθρώπους που δεν μπορούν να στη δώσουν, αναπαριστώντας ξανά το γνώριμο σενάριο. Η πρόκληση εδώ είναι να σπάσεις αυτό το μοτίβο, να ρισκάρεις την οικειότητα με τα σωστά άτομα και πρώτα απ' όλα να γίνεις ο ίδιος πιο ανοιχτός στην αγάπη. Μια στιγμή αυτογνωσίας, σταμάτα και σκέψου. Ας κάνουμε μια παύση εδώ. Ήδη αναφέραμε πολλούς λόγους που μπορεί να κυνηγάς ανθρώπους που δεν σε αγαπούν. Η χημεία του εγκεφάλου που σε εθίζει, η φαντασίωση που σε τυφλώνει, η έλλειψη αυτοεκτίμησης, ο φόβος της μοναξιάς, τα τραύματα του παρελθόντος, ο φόβος της οικειότητας. Ίσως βλέπεις τον εαυτό σου σε κάποια από αυτά. Μη σε κατακλείζει η απογοήτευση, αντιθέτως, αυτή η επίγνωση είναι ένα τεράστιο πρώτο βήμα. Το να αναγνωρίσεις το μοτίβο είναι απαραίτητο για να το αλλάξεις. Θέλω να θυμάσαι κάτι πολύ σημαντικό. Όσο βαθιά κι αν είναι τα συναισθήματά σου για κάποιον, αυτό δεν σημαίνει ότι εκείνος είναι υποχρεωμένος ή ικανός να νιώσει το ίδιο για σένα. Σκληρό, αλλά αληθινό. Η αγάπη, όταν είναι υγιής, πρέπει να είναι αμοιβαία. Όσο κι αν πονάει, οι δικές σου δυνατές αισθήσεις δεν δημιουργούν υποχρέωση στον άλλον να ανταποδώσει. Αυτό όμως δεν μειώνει εσένα. Τα συναισθήματά σου είναι πραγματικά και έγκυρα και το ότι κάποιος δεν μπορεί να τα ανταποδώσει δεν είναι αντανάκλαση της αξίας σου, είναι θέμα της δικής του δυνατότητας, ετοιμότητας ή επιλογής. Πολλές φορές μπερδεύουμε την ένταση του πάθους με το κατά πόσο ταιριάζουμε με κάποιον, όμως η πραγματική σύνδεση χρειάζεται περισσότερα. Αμοιβαίο ενδιαφέρον, σεβασμό, προσπάθεια και συναισθηματική ασφάλεια. Αν λείπουν αυτά, ακόμη και η πιο δυνατή αγάπη από τη μεριά σου δεν μπορεί να χτιστεί σε σχέση. Ήρθε η ώρα να ρωτήσεις τον εαυτό σου μερικά δύσκολα αλλά λυτρωτικά ερωτήματα. Τι πραγματικά ζητάω από αυτόν τον άνθρωπο? Την αγάπη του? Την επιβεβαίωση ότι αξίζω? Μήπως κρατιέμαι από μια ελπίδα ή από μια φαντασίωση? Και αν ναι, τι θα γινόταν αν όλη αυτή την αγάπη και την ενέργεια τη γύριζα πίσω σε εμένα τον ίδιο? Σταμάτα για μια στιγμή την υπερανάλυση και νιώσε τις απαντήσεις μέσα σου. Αυτές οι ερωτήσεις μπορεί να σε πονάνε, αλλά ταυτόχρονα ανοίγουν την πόρτα για κάτι καινούριο. Η συνειδητοποίηση είναι δύναμη. Κοίταξε με ειλικρίνεια μέσα σου. Τι φοβάσαι? Τι λαχταράς? Όταν μπορέσεις να απαντήσεις σε αυτά, θα είσαι έτοιμη να κάνεις το επόμενο βήμα προς την αλλαγή. Σπάζοντας τον κύκλο, διάλεξε εσένα. Η αλλαγή αυτού του μοτίβου δεν είναι εύκολη, αλλά είναι απόλυτα εφικτή. Ξεκινά όμως από ένα σημείο, να σταματήσεις να κοιτάς μονίμως προς κάποιον άλλον και να στρέψεις το βλέμμα προς τα μέσα σου. Θυμάσαι που είπαμε ότι η σχέση μας με τους άλλους καθρεφτίζει τη σχέση με τον εαυτό μας. Είναι αλήθεια. Αν μέσα σου νιώθεις ότι δεν αξίζεις, θα συνεχίσεις να διαλέγεις ανθρώπους που επιβεβαιώνουν αυτόν τον φόβο και δεν σε εκτιμούν. Γι' αυτό, το κλειδί είναι να αρχίσεις να καλλιεργείς την αγάπη για τον εαυτό σου. Δεν είναι εγωιστικό, είναι η βάση για κάθε υγιή σχέση. Η θεραπεία, η αλλαγή, ξεκινά τη στιγμή που θα πάψεις να κυνηγάς τη σκιά του τι θα μπορούσε να είναι κάποιος άλλος και θα αρχίσεις να τιμάς αυτό που είσαι εσύ. Συνειδητοποίησε ότι δεν χρειάζεται να αποδείξεις σε κανέναν ότι αξίζεις αγάπη. Ήδη αξίζεις, απλώς επειδή υπάρχεις, επειδή είσαι ανθρώπινο όν με μοναδική αξία. Όταν καταλάβεις ότι η αξία σου δεν ορίζεται από την ικανότητα κάποιου άλλου να σε αγαπήσει, θα πάρεις πίσω τη δύναμή σου. Δεν θα είσαι πια έρμεο της αποδοχής ή της απόρριψης κανενός. Τι σημαίνει πρακτικά αγάπη για τον εαυτό? Σημαίνει να φροντίζεις τις ανάγκες σου,
να προστατεύεις τον εαυτό σου βάζοντας όρια σε ό,τι σε πληγώνει και να μιλάς μέσα σου με καλοσύνη αντί με απαξίωση. Ίσως σημαίνει να ζητήσεις βοήθεια από φίλους, από έναν ειδικό ψυχικής υγείας, για να δουλέψεις τα τραύματά σου και να χτίσεις την αυτοπεποίθησή σου. Όσο περισσότερο επενδύεις σε σένα, τόσο θα μειώνεται η ανάγκη σου να πάρεις αξία μέσω κάποιου άλλου. Θα δεις ότι σταδιακά θα αρχίσεις να έλκεσαι από ανθρώπους που φέρονται με σεβασμό, που είναι διαθέσιμοι, γιατί εσύ ο ίδιος δεν θα ανέχεσαι πια τίποτα λιγότερο. Από αυτή τη νέα θέση, της σαφήνειας και του αυτοσεβασμού, θα αρχίσεις να αναγνωρίζεις την αγάπη που είναι πραγματικά καλή για σένα. Μια αγάπη που είναι αμοιβαία, γειωμένη, ασφαλής. Εκείνο το είδος αγάπης που δεν σε κάνει να κυνηγάς συνεχώς, ούτε να αμφιβάλλεις. Και ξέρεις κάτι? Αυτή η αγάπη δεν θα έρθει κυνηγώντας την. Θα έρθει όταν σταματήσεις να τη διώχνεις μακριά με τις λάθος επιλογές σου. Θα ανθίσει όταν της δώσεις χώρο, όταν πρώτα αρχίσεις να δίνεις στον εαυτό σου την ίδια φροντίδα και συμπόνια που τόσο καιρό αναζητούσες από άλλους. Ένα νέο κεφάλαιο, αξίζεις αληθινή αγάπη. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του ταξιδιού, ας θυμηθούμε το πιο σημαντικό μήνυμα. Αξίζεις να αγαπηθείς. Δεν είναι φράση κλισέ, είναι η πραγματικότητα που ίσως έχει θαμπώσει από τις απορρίψεις και τις απογοητεύσεις. Όμως είναι αλήθεια. Σου αξίζει μια αγάπη αληθινή, χωρίς πόνο και φόβο. Η αγάπη, στην υγιή της μορφή, δεν είναι κάτι που πρέπει να οικετεύεις, ούτε ένα βραβείο που κερδίζεται με πόνο. Η αγάπη δεν είναι δύσκολη, δεν παιδεύει ούτε τιμωρεί, είναι το πιο όμορφο συναίσθημα που μπορούμε να βιώσουμε. Και υπάρχει μέσα μας. Ανθίζει και μεγαλώνει όταν βρει το κατάλληλο έδαφος. Μη φοβάσαι να το αναζητήσεις, ακόμα και αν νιώθεις ότι έχεις αργήσει. Ποτέ δεν είναι αργά. Το δύσκολο βήμα είναι να αφήσεις πίσω σου ό,τι δεν σε πληρεί. Πάψε να αναλώνεσαι σε μετριότητες, μη χαραμίζεις τον εαυτό σου εκεί που δεν υπάρχει ανταπόκριση. Ναι, μπορεί να φοβάσαι το άγνωστο, αλλά σκέψου. Τι χειρότερο από το να είσαι σε μια σχέση και πάλι να αισθάνεσαι μόνος. Τουλάχιστον η μοναξιά, αν τη διαβείς, είναι το μονοπάτι που οδηγεί σε κάτι νέο. Σου αξίζει μια αγάπη χωρίς δεύτερες σκέψεις και αμφιβολίες. Μια αγάπη που θα ζεστάνει την ψυχή σου και θα σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Όσο κι αν έχεις πληγωθεί μέχρι τώρα, καθοδήγησε τον εαυτό σου προς μια πιο υγιή εκδοχή σου. Μια εκδοχή που δεν βλέπει το να αγαπάς και να αγαπιέσαι σαν άλυτο γρίφο ή κρυφό πόνο, αλλά σαν δικαίωμα και χαρά. Η ζωή είναι πολύ μικρή για να την περνάς κυνηγώντας ανθρώπους που δεν μπορούν να δουν την αξία σου. Υπάρχουν εκεί έξω καρδιές που μπορούν και θέλουν να τη δουν. Την επόμενη φορά που θα βρεθείς να αναρωτιέσαι γιατί επιλέγω ανθρώπους που δεν με αγαπούν, θυμήσου όλα όσα είπαμε. Η απάντηση δεν βρίσκεται σε αυτό που σου λείπει ως άνθρωπος, βρίσκεται σε αυτά που έχεις τη δύναμη να αλλάξεις από εδώ και πέρα. Δεν χρειάζεται πια να το κάνεις. Μπορείς να επιλέξεις διαφορετικά. Μπορείς να επιλέξεις ανθρώπους που θέλουν και μπορούν να σε αγαπήσουν και πρώτα απ' όλα να επιλέξεις να αγαπήσεις εσύ τον εαυτό σου. Κλείσε την πόρτα σε όσους δεν μπορούν να σε αγαπήσουν. Άνοιξε την καρδιά σου σε εκείνους που μπορούν. Και αν αυτή τη στιγμή δεν βλέπεις κανέναν γύρω, μην ανησυχείς. Φτάνει που εσύ είσαι αποφασισμένος να μην συμβιβαστείς με τίποτα λιγότερο από αυτό που αξίζεις. Κλείνοντας, θέλω να σου πω ξανά, αξίζεις την αγάπη. Όχι σε κάποιο φανταστικό μέλλον, ούτε υπό προϋποθέσεις. Τώρα, έτσι όπως είσαι. Προχώρα μπροστά με αυτή τη γνώση. Ξεκίνα να λες ναι σε ό,τι σε αγαπά και όχι σε ό,τι σε πληγώνει. Και θα δεις, η αγάπη που ψάχνεις, ψάχνει και εκείνη εσένα. Δεν χρειάζεται πια να κυνηγάς. Θα βρει ο ένας τον άλλον όταν εσύ πάψεις να κρύβεσαι πίσω από όσους δεν μπορούν να σε αγαπήσουν. Ένα νέο κεφάλαιο αρχίζει. Αν βρήκες αξία σε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και εγγραφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να θυμάσαι ότι αξίζεις όλα τα καλά που προσφέρει η αγάπη. Να είσαι καλά.